Αυτό είναι ένα κείμενο που δεν θα έπρεπε να διαβάζετε. Ένα βιβλίο που αφαιρέθηκε, κυνηγήθηκε και θαύτηκε στην άμμο της ερήμου για να ξεχαστεί. Όχι σε κάποιο επίσημο κανόνα της βίβλου, αλλά στις σκιές της ιστορίας. Το βιβλίο του Ενόχ δεν είναι απλώς απόκριφο. Είναι επικίνδυνο. Και ο λόγος δεν είναι ποιητικός ή συμβολικός. Είναι βαθιά, τρομακτικά αποκαλυπτικός. Για αιώνες το όνομά του προκαλούσε τρόμο στους θεολόγους. Γιατί? Επειδή είναι το μοναδικό κείμενο που περιγράφει ξεκάθαρα την προδοσία των αγγέλων. Για όντα που κατέβηκαν στη γη, ζευγάρωσαν με γυναίκες και γέννησαν τέρατα, τους Νεφελίμ. Πλάσματα αχόρταγα που δεν χόρτεναν με σιτηρά και τελικά στράφηκαν στην ανθρώπινη σάρκα. Κάποιοι προσπάθησαν να το παρουσιάσουν ως μύθο, ως ένα λαϊκό παραμύθι της φαντασίας. Όμως, η πρώτη μεγάλη ανατροπή ήρθε από την ίδια τη γη. Όταν οι αρχαιολόγοι έσκαψαν στα σπήλαια του Κουμράν, ανάμεσα στα περίφημα χειρόγραφα της νεκράς θάλασσας, πάγωσαν. Βρήκαν κομμάτια του βιβλίου του Ενόχ, γραμμένα στα αραμαϊκά, που χρονολογούνται από τον 2ο αιώνα π.Χ. Αυτό απέδειξε κάτι συγκλονιστικό. Το κείμενο αυτό δεν ήταν αίρεση. Ήταν ένα έργο που γνώριζαν, διάβαζαν και σέβονταν οι πρώτοι Ιουδαίοι και οι πρώτοι Χριστιανοί. Την ίδια στιγμή, χιλιάδες χιλιόμετρα μακριά, στην Αιθιοπική Εκκλησία, το βιβλίο αυτό δεν κρύφτηκε ποτέ. Εκεί, οι μοναχοί το αντέγραφαν με ευλάβεια για αιώνες. Για εκείνους δεν ήταν απαγορευμένο. Ήταν και παραμένει η απόλυτη αλήθεια. Και αυτή η αλήθεια ξεκινά με έναν άνθρωπο που σχεδόν κανείς δεν γνωρίζει, αλλά όλοι έχουν ακούσει το όνομά του. Τον Ενόχ. Σύμφωνα με την ίδια τη Γένεση, ο Ενόχ είναι ο μοναδικός άνθρωπος που δεν γεύτηκε θάνατο. Η βίβλος αναφέρει μια φράση μυστηριώδη, σχεδόν ενιγματική. «Περπάτησε με τον Θεό και δεν βρέθηκε, διότι τον πήρε ο Θεός». Τι σημαίνει αυτό? Πού πήγε? Το απαγορευμένο βιβλίο έρχεται να συμπληρώσει τα κενά που άφησε η επίσημη Εκκλησία. Ο Ενόχ δεν εξαφανίστηκε απλώς. Απήχθη. Οδηγήθηκε σε άλλα επίπεδα ύπαρξης. Είδε πράγματα που δεν προορίζονταν για ανθρώπινα μάτια. Του ανατέθηκε ο πιο δύσκολος ρόλος στην ιστορία. Να γίνει ο γραμματέας του Θεού και να καταγράψει την πτώση εκείνων που υποτίθεται ότι ήταν αψεγάδιαστοι. Οι εγρήγοροι, οι Watchers. Στο κείμενο δεν περιγράφονται ως απλοί αγγελιοφόροι με φτερά. Περιγράφονται ως φύλακες, οντότητες ανώτερης νοημοσύνης. Το όνομά τους προέρχεται από την αποστολή τους. Να παρατηρούν, να επιβλέπουν, να καθοδηγούν την ανθρωπότητα χωρίς ποτέ να παρεμβαίνουν στην ελεύθερη βούληση. Τοποθετήθηκαν στη γη για να διασφαλίζουν την ισορροπία. Όμως κάτι άλλαξε και αυτό το κάτι δεν ήταν στιγμιαίο. Ήταν μια αργή ύπουλη διάβρωση. Στο όρος Ερμών, ένα βουνό που ακόμα και σήμερα περιβάλλεται από σκοτεινούς θρύλους στα σύνορα Συρίας και Λιβάνου, 200 από αυτούς τους εγρήγορους συγκεντρώθηκαν. Εκεί κοίταξαν κάτω. Είδαν τις γυναίκες των ανθρώπων και δεν ένιωσαν πατρική αγάπη. Ένιωσαν πόθο. Επιθύμησαν την εμπειρία της σάρκας, την αίσθηση της ύλης και ήξεραν ότι αυτό που σκόπευαν να κάνουν θα διέλυε την ουράνια τάξη. Ο αρχηγός τους, ο Σεμιάζα, τους μίλησε καθαρά. Ήξερε τις συνέπειες. Φοβήθηκε ότι την τελευταία στιγμή οι άλλοι θα έκαναν πίσω και εκείνος θα πλήρωνε μόνος του το τίμημα αυτής της τεράστιας αμαρτίας. «Φοβάμαι», τους είπε, «ότι δεν θα θελήσετε να τελειώσετε αυτό το έργο και εγώ μόνος θα πληρώσω την ποινή για μια μεγάλη αμαρτία». Όμως οι άλλοι δεν έκαναν πίσω. Έτσι έδωσαν έναν όρκο. Έναν δεσμευτικό όρκο αλληλεγγύης πάνω στο βουνό. Όλοι ή κανείς. Εκείνη τη στιγμή δεν πρόδωσαν μόνο τον Θεό. Πρόδωσαν την ίδια τους τη φύση. Κατέβηκαν στη γη και έλαβαν γυναίκες ως συζύγους. Αλλά το πιο τρομακτικό δεν ήταν η ένωση. Ήταν το δώρο που έφεραν μαζί τους. Οι εγρήγοροι δεν έφεραν μόνο απογόνους. Έφεραν γνώση. Απαγορευμένη γνώση. Δίδαξαν στους άντρες πώς να εξορίσουν μέταλλα και να σφυριλατούν σπαθιά,
μαχαίρια και πανοπλίες. Δίδαξαν τον πόλεμο. Δίδαξαν στις γυναίκες πώς να καλοπίζουν το σώμα, τη χρήση των πολύτιμων λίθων και τη μαγεία των βοτάνων. Δίδαξαν την εξαπάτηση. Η ανθρωπότητα, σύμφωνα με το κείμενο, δεν ήταν έτοιμη για αυτή την τεχνολογία. Και μέσα από αυτό το χάος γεννήθηκαν οι Νεφελίμ, υβρίδια, γίγαντες αφύσικου μεγέθους. Η ύπαρξή τους ήταν μια ύβρις απέναντι στη φύση. Κατανάλωναν ό,τι παρήγαγε ο άνθρωπος, σιτηρά, ζώα, σοδιές. Η πείνα τους ήταν ακόρεστη. Και όταν τα αποθέματα εξαντλήθηκαν, οι γίγαντες στράφηκαν εναντίον των ανθρώπων. Το βιβλίο περιγράφει σκηνές φρίκης, κανιβαλισμός, αίμα, η γη να κραυγάζει από τον πόνο των παιδιών της. Ο κόσμος είχε βρεθεί στο χείλος της απόλυτης καταστροφής. Το πείραμα των εγρηγόρων είχε αποτύχει ικτρά. Και τώρα ερχόταν η ώρα της κρίσης. Και κάπως έτσι, ο κόσμος βρέθηκε στο χείλος μιας καταστροφής που δεν είχε προηγούμενο. Οι εγρήγοροι είχαν παραβιάσει τα όρια, οι Νεφελίμ είχαν εξαπλωθεί και η γη δεν μπορούσε πλέον να αντέξει τις συνέπειες αυτής της πράξης. Από εδώ και πέρα, η ιστορία περνά από τον τρόμο στην κρίση. Σύμφωνα με το βιβλίο του Ενόχ, η κραυγή της ανθρωπότητας και της ίδιας της γης δεν έμεινε αναπάντητη. Οι αρχάγγελοι Μιχαήλ, Ραφαήλ, Γαβριήλ και Ουριήλ παρατηρούν την κατάσταση και απευθύνονται στον Θεό, περιγράφοντας έναν κόσμο που έχει ξεφύγει από κάθε ισορροπία. Δεν πρόκειται απλώς για ανθρώπινη αμαρτία, αλλά για μια κοσμική παραβίαση. Αγγελικά όντα έχουν επέμβει στη δημιουργία και έχουν αλλοιώσει το ίδιο το σχέδιο. Η απόφαση που λαμβάνεται δεν είναι στιγμιαία ούτε συναισθηματική. Είναι ψυχρή, απόλυτη και τελεσίδικη. Οι εγρήγοροι δεν μπορούν να επιστρέψουν. Η πράξη τους θεωρείται μη αναστρέψιμη. Δεν έπεσαν από αδυναμία, αλλά από επιλογή. Και η τιμωρία τους θα είναι αντίστοιχη. Ο Αρχάγγελος Ραφαήλ λαμβάνει εντολή να δέσει τον Αζαζήλ, έναν από τους πιο επικίνδυνους εγρήγορους, και να τον φυλακίσει σε σκοτεινό τόπο, καλυμμένο με αιχμηρές πέτρες, μέχρι την τελική κρίση. Δεν πρόκειται για απλή φυλάκιση, είναι απομόνωση από την ίδια την ύπαρξη. Οι υπόλοιποι εγρήγοροι αντιμετωπίζουν παρόμοια μοίρα. Δένονται, περιορίζονται, καταδικάζονται να παρακολουθούν την καταστροφή των απογόνων τους χωρίς να μπορούν να παρέμβουν. Και είναι Νεφελίμ. Εδώ το βιβλίο του Ενόχ γίνεται ακόμα πιο ανησυχητικό. Οι γίγαντες δεν καταστρέφονται απλώς ως φυσικά όντα. Ο θάνατός τους δεν είναι το τέλος. Όταν τα σώματά τους αφανίζονται, οι ψυχές τους παραμένουν. Όχι ως ανθρώπινες ψυχές, αλλά ως κάτι ενδιάμεσο. Πνεύματα που δεν ανήκουν ούτε στον ουρανό ούτε στη γη. Αυτά τα πνεύματα περιγράφονται ως οι πρώτες κακόβουλες οντότητες που περιπλανώνται στον κόσμο, προκαλώντας ασθένειες, βία, παραπλάνηση και φόβο. Με άλλα λόγια, το κακό δεν εξαφανίζεται με τον θάνατο των Νεφελίμ. Απλώς αλλάζει μορφή. Η ανθρωπότητα, ήδη εξαντλημένη, βρίσκεται μπροστά σε μια τελική απόφαση. Ο κόσμος όπως είναι δεν μπορεί να συνεχίσει. Και τότε εμφανίζεται το γεγονός που όλοι γνωρίζουν, αλλά λίγοι συνδέουν άμεσα με αυτή την ιστορία. Ο κατακλυσμός. Στο πλαίσιο του Ενόχ, ο κατακλυσμός δεν παρουσιάζεται απλώς ως τιμωρία για τις ανθρώπινες αμαρτίες. Παρουσιάζεται ως πράξη καθαρισμού. Μια επανεκκίνηση. Η γη πρέπει να απαλλαγεί από τη φυσική παρουσία των Νεφελίμ και από τη διαφθορά που εξαπλώθηκε μέσω της απαγορευμένης γνώσης. Ο Νόε επιλέγεται όχι μόνο επειδή είναι δίκαιος, αλλά επειδή δεν έχει αλλοιωθεί. Η γενεαλογία του θεωρείται καθαρή, χωρίς ανάμειξη με τους γίγαντες. Αυτή η λεπτομέρεια είναι κρίσιμη. Το πρόβλημα δεν είναι μόνο η ηθική παρακμή. Είναι η ίδια η αλλοίωση της ανθρώπινης φύσης. Τα νερά ανεβαίνουν και ο κόσμος που γνώριζαν οι άνθρωποι εξαφανίζεται. Πόλεις, πεδιάδες, μνήμες, όλα χάνονται. Οι Νεφελίμ, ως φυσικά όντα, αφανίζονται. Οι εγρήγοροι παραμένουν δεσμότες, αλλά τα πνεύματα των γιγάντων παραμένουν. Και εδώ
γεννιέται ένα από τα πιο σκοτεινά ερωτήματα του κειμένου. Αν το κακό επιβίωσε του κατακλυσμού, τότε τι πραγματικά άλλαξε? Το βιβλίο του Ενόχ αφήνει να εννοηθεί ότι ο κόσμος μετά τον κατακλυσμό δεν είναι απαλλαγμένος από την επιρροή τους. Είναι απλώς λιγότερο άμεση. Τα πνεύματα αυτά λειτουργούν στο παρασκήνιο. Δεν χτίζουν πια αυτοκρατορίες, αλλά επηρεάζουν σκέψεις. Δεν επιτίθενται με δύναμη, αλλά με ψίθυρους. Η ανθρωπότητα δεν αντιμετωπίζει πλέον γίγαντες μπροστά της, αλλά κάτι πιο ύπουλο. Και εδώ η αφήγηση αποκτά έναν ανατριχιαστικό σύγχρονο χαρακτήρα. Αν η Νεφελίμ ήταν το αποτέλεσμα μιας παρέμβασης από ανώτερες οντότητες, τότε το ερώτημα δεν είναι μόνο τι συνέβη τότε, αλλά αν κάτι παρόμοιο μπορεί να συμβεί ξανά. Το βιβλίο του Ενόχ δεν παρουσιάζεται ως απλή ιστορία του παρελθόντος, αλλά ως προειδοποίηση. Τα όρια υπάρχουν για κάποιο λόγο και κάθε φορά που παραβιάζονται, το τίμημα είναι δυσανάλογο. Οι εγρήγοροι, δεμένοι και αποκομμένοι, περιμένουν την τελική κρίση. Δεν μετανοούν με τον τρόπο που μετανοεί ο άνθρωπος. Μετανοούν επειδή γνωρίζουν τις συνέπειες. Και αυτή η γνώση είναι ίσως η μεγαλύτερη τιμωρία τους. Να γνωρίζουν ακριβώς τι προκάλεσαν και να μην μπορούν να το αναιρέσουν. Όσο για την ανθρωπότητα, το κείμενο αφήνει ένα τελευταίο ανησυχητικό υπονοούμενο, ότι η απαγορευμένη γνώση δεν εξαφανίστηκε πλήρως. Κάποια πράγματα ξεχάστηκαν, κάποια άλλα μεταδόθηκαν αποσπασματικά. Και ίσως γι' αυτό, λέει έμεσα ο Ενόχ, ο άνθρωπος συνεχίζει να πλησιάζει όρια που δεν κατανοεί πλήρως. Το βιβλίο του Ενόχ δεν προσφέρει παρηγοριά. Δεν κλείνει με ελπίδα. Κλείνει με επίγνωση. Με την ιδέα ότι ο κόσμος που ζούμε είναι αποτέλεσμα μιας αρχαίας ρογμής. Και ότι η ιστορία των εγρήγορων και των Νεφελίμ δεν είναι απλώς ένας μύθος, αλλά μια υπενθύμηση του τι συμβαίνει όταν το θεϊκό, το ανθρώπινο και το άγνωστο συγχέονται. Και ίσως αυτός να είναι ο πραγματικός λόγος που το βιβλίο αυτό θεωρήθηκε επικίνδυνο. Όχι επειδή μιλά για τέρατα, αλλά επειδή δείχνει ότι το μεγαλύτερο τέρας είναι η επιθυμία να ξεπεράσουμε όρια που δεν είμαστε έτοιμοι να κατανοήσουμε.